καλά σας καθόλου και είμαι η Μελίνα και είμαι σήμερα μόνη μου επειδή ο Αλέξανδρος και η Νικολέτα έχουν πάει στην Πάτρα. Ο Παστορής είναι στο σπίτι του και γενικά το βίντεο το κάνω 10 και 8 μετά μεσημβρίας, οπότε μια. Σήμερα θα παίξουμε Brookhaven στο Roblox και θα σας δείξω ένα update και μπορεί να φτιάξουμε και ένα outfit ρε φίλε. Έτσι να το ευχαριστηθούμε. Περιμένετε γιατί... οκ, φόρτωσε. Έτσι ρε μπρο, έτσι γιατί το θέλουμε, έτσι γιατί γουστάρουμε, έτσι γιατί γουστάρουμε. Για να σας δείξω προφίλ, αυτή εδώ πέρα είναι η Νικολέτα. Αυτή εδώ πέρα είναι η Νικολέτα και αυτός εδώ πέρα είναι ο Αποστόλης. Τώρα, έκανα κρέκ το χέρι μου, ελπίζω να το ακούσατε, για να με λυπηθείτε. Σε αυτό εδώ το σπίτι που έχει κάνει update το Brookhaven, θα πάμε και θα σας δείξω ένα hack που πρέπει να το κάνετε αγάπες μου, γιατί θα φαίνεται ότι έχετε Robux τότε. But δεν θα έχετε, για όσους δεν έχουν το λέω, μην με βλέπει κανένας και έχει Roblox και έχει Robux και με παρεξηγήσει. Εγώ το λέω για όσους δεν έχουν. Όσοι έχετε, μια χαρά την περνάτε τη ζωγούλα σας. Παίρνετε σπίτια premium, κάνετε ό,τι θέλετε, έχετε τέλεια skin. Άκυρο, παιδιά, δεν φτιάχνουμε καινούριο. Δεν φτιάχνουμε. Ναι, οκ, φτιάχνουμε. Έκανα μαλακία. Δεν πειράζει, παιδιά. Τώρα θα μείνουμε. Περιμένετε να αλλάξω λίγο, ένα λεπτό. Ένα, σαραπ. Λοιπόν, εδώ. Όχι αυτό. Σκατά. Αυτό είναι. Το 5? Το 5 είναι. Λοιπόν, αυτό το φτιάξα σήμερα το πρωί. Είναι πρόσφατο, από ό,τι καταλαβαίνετε. Κάναμε μια μαλακιούλα και το skin που είχατε δει θα το ξαναφτιάξουμε. Νόμιζα ότι δεν μου το έχει κάνει save, γιατί είχε γίνει ένα προβληματάκι. Πήγα να βγάλω αυτό το βίντεο που σας δείχνα τώρα και είχε γίνει ένα μικρό προβληματάκι με την μπλούζα που σας ναι, με μια μπλουζίτσα που είχα με ένα φεγγαράκι μπροστά. Δεν μπορούσα να φτιάξω καινούριο skin και με εμπόδιζε. Και το hack που θέλω να σας δείξω, Λοιπόν, αν πας εδώ πέρα, σε αυτό το σπίτι που δεν είναι καν ολοκληρωμένο και σκατά, μπορείς να πατήσεις από αυτές τις επιλογές. Δεν είναι premium, μπορείς. Αν πας στο τελευταίο σπίτι, το τελευταίο σπίτι είναι αυτό, που έχει και αστεράκι και είναι και premium. Ωραία, τώρα περιμένουμε το χρόνο να φορτώσει. Και μέχρι να φορτώσει αυτό, εγώ θα σας δείχνω τα skin μου. Το πρώτο μου skin είναι αυτό. Το δεύτερο μου skin είναι αυτό. Το τρίτο μου skin είναι αυτό που το είδατε και πριν. Χάλια. Αυτό εδώ πέρα. Και το κανονικό μου. Πάμε να δούμε αν φορτώσει τώρα. Μόνο αυτό το skin έχω, το 6 δεν το έχω καν γεμάτο. Οκ, φόρτωσε. Πας εδώ, περιμένετε, λέει please wait. Και ορίστε εδώ σπίτι που είναι με premium. Να, πας εδώ πέρα και γράφει open house. Γράφει ότι πουλιέται εδώ πέρα side. Open house πάλι, θα σας το δείξω και πως είναι και μέσα και μετά θα φτιάξουμε το skin. Μέσα είναι τελείως άδειο, έχει πισινούλα όμως και θα πιστεύω ότι αν βάλεις έναν υπνόσακο θα μπορούσες να μείνεις μέσα σε αυτό το σπίτι αν θέλεις εσύ. Εδώ είναι αυτό το δωμάτιο που πιστεύω κάποιος θα το έκανε μπάνιο. Άκυρο, έχει άλλο μπάνιο εδώ πέρα. Εδώ πέρα μπορούσε να το κάνει κάποιος δωμάτιο ή δεύτερο μπάνιο. Δεν ξέρω. Εδώ πέρα είναι αυτό θα μπορούσε να το κάνει άνετα ένα δωμάτιο κάποιος. Είναι γενικά πολύ μεγάλο. Εδώ πέρα τίποτα. Και εδώ η τουαλέτα. Λοιπόν, αυτά. Okay. Τώρα θα πάμε να φτιάξουμε το skin. Τώρα θα πάμε να φτιάξουμε το skin και θα το φτιάξουμε έξω από αυτό το σπίτι. Το κραγιόν είναι λίγο υπερβολικό. Κλείσε πορτούλα. Μελίνα, θέλεις γάλα? Όχι, μαμά. Λοιπόν, τώρα θα πάμε
στο κοστούμι θα πάμε και θα βάλουμε το κανονικό μου πράγμα. Και θα βάλουμε γενικά red πράγματα. Red hat τώρα. Για πάμε. Hat. Red hat. Για πάμε να δούμε. Όσο 14 λεπτά βάφτα. Θες νερό ρε Μελινάκη, θες γάλα. Δεν θέλω. Δεν μ' αρέσουν αυτά τα hat. Για να σας πω την αλήθεια μου, πάμε και γράψουμε σκέτο hat. Μας βγάλει ένα με Spider-Man που μ' αρέσει. Να, αυτό θα βάλω. Μ' αρέσει. Τώρα red hair. Δεν υπάρχει κάποιο ροζ... red... κόλλησα στα αγγλικά. Κάποιο κόκκινο, το βρήκα επιτέλους. Κάποιο κόκκινο μάλλον μόνο. Αυτό που είναι... Ναι, μη πω καλύτερα. Ναι, μη... Yes. Και πάμε red hair. Για πάμε. Θα σε δούμε. Πού ήσασταν εσείς κρυμμένα? Πού ήσασταν εσείς κρυμμένα? Αυτό το μαλλί όχι, δεν μ' αρέσει πολύ. Όχι. Πολύ μου άρεσε αυτό το μαλλί, γι' αυτό θα βάλουμε αυτό το μαλλί. Λοιπόν, face, πάμε face. Face. Δεν υπάρχει τόσο. Αυτή εδώ η μουρίτσα μου αρέσει. Πάμε λίγο εδώ πέρα σε αυτό πάρει το κανονικό. Θα βάλω λίγο αυτό το πράγμα. Red bag. Μονάρα υπάρχει, ψάρι φλακί υπάρχει. Ψωμί υπάρχει, να. Αυτό είναι σκεπασμένο και άλλο. Red backpack. Αυτό είναι ψωμάκι με... Red backpack. Αυτή. Με το που την είδα. Έλεος, με το που την είδα. Με το που την είδα. Red waist. Red waist. Για να δούμε τι. Αυτό τέλειο. Κινητούλι. Δεν το θέλω. Καλύτερα θα παίρνω να μην βάλουμε. Red backpack. Red front βασικά. Backpack λέω. Red front. Τι βάζουν άλλοι. Κοφθήκα λίγο. Μετακινούμε. Εδώ πέρα ακούτε την τηλεόραση. Θα μ' άρεσε να βάλουμε αυτή τη τσαντούλα. Είναι πολύ ωραία. Ζάκι μ' αρέσει αυτή εδώ πέρα. Η τέτοια. Η νυχτεριδούλα. Τώρα red shirts. Red shirts. Σας δείχνω τώρα που πίσω πως είναι. Πολύ ωραία. Spiderman. Πολύ ωραίο αυτό. Ωραία, το κρατάμε. Έχει και κρόξάκι. Να, έχει και κρόξάκι εδώ πέρα. Sorry, μπορείς να φύγεις από μπροστά μου. Ok, thank you. Που να το ξέρω κακομοίρης ότι κάνω βίντεο, ρε. Red pants. Αυτό πάει και με το τέτοιο μου που έχω. Οκ, οπότε το κρατάμε και βάζουμε και emotion εδώ, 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 όπα, εδώ,
εδώ και εδώ. Αυτό το περπάτημα, για όσοι δεν ξέρουν, είναι αυτό. Πιου, πιου, πιου. Παιδιά, ένα λεπτό, επειδή με φωνάζουν, σας σταματάω λίγο. Ωραία παιδιά, ξανά ήρθα. Sorry για την καθυστέρηση. Πάμε λίγο να δούμε και τα σπίτια από πάνω που παίρνουμε την κοκκινή μηχανή μας, εννοείται. Οκ. Οπα. Ρε Γιώργη, μια... Παιδιά, το βλέπετε αυτό που βλέπετε τα ματάκια μου. Αυτό. Like and subscribe. Ευχαριστώ φίλε μου που μου το θύμισες. Τώρα που μας το θύμισε ο Φιλαράκος, κάντε ένα like, κάντε ένα like και subscribe. Και subscribe. Ναι, κάντε ένα like, subscribe. Κάντε ένα like και subscribe. Γιατί έχω μειον 9 followers και γι' αυτό στεναχωριέμαι. Λοιπόν, παιδιά, εδώ κάπου έφτασε και το τέλος του βίντεο. Γι' αυτό εγώ και το όμορφο σκι μου σας χαιρετάμε. Γεια!